Πώς να χάσεις την μπάκα μέχρι τα Χριστούγεννα. Hey, Σαρώ εδώ. Ειδικώς στη διαλυματική και η μπάκα είναι ένα αιώνιο πρόβλημα του Έλληνα. Ειδικά του Έλληνα του Σαραντάρη που έχει κάνει την οικογένειά του, έχει κάνει και ένα παιδάκι δύο. Έτσι. Και κοιτάει τη φωτογραφία του γάμου του και αναπολύει τις παλιές καλές εποχές. Εντάξει. Τώρα, γιατί να χάσεις τώρα την μπάκα. Γιατί Σαρώ να μην περιμένω το Μάρτι που μετά βγαίνει στις παραλίες. Εντάξει, τώρα έχω βγάλει τα χειμωνιάτικα, βλέπω το πουλόβερ μου, το πουλόβερ καλύπτει την μπάκα. Όλα καλά, όλα καλά. Τώρα τρέχουμε, δουλεύουμε, δεν ασχολούμαστε με αυτά. Ρε, το μυαλό σου για μια λίρα. Γιατί θες να ασχοληθείς τώρα. Γιατί θες να κάνεις ένα δώρο επιτέλους στον εαυτό σου τα Χριστούγεννα. Εντάξει, μπορεί να σου κάνει η γυναίκα σου ένα πουλόβερ δώρο, μπορεί ο θείος σου να σου κάνει δύο κάλτσες δώρο, αλλά παιδιά, ποια είναι η αλήθεια. Ότι έχουμε μεγαλώσει, εντάξει, και τα δώρα, έτσι, έχουν χάσει λίγο Δηλαδή, μπορεί να θυμάσαι εσύ όταν ήσουν πιτσιρίκι, που έτρεχες να δεις κάτω από το δέντρο τι δώρα υπάρχουν και σου βάζανε οι γονείς εκεί πέρα σου πέρανε και ένα αμαξάκι, ένα καστράκι, κάτι και έπαιζες δύο εβδομάδες με αυτό. Τουλάχιστον εγώ αυτό θυμάμαι για μένα. Θέλω να σε ρωτήσω το εξής, ρε φίλε, από πότε έχεις να νιώσεις έτσι, από πότε έχεις να νιώσεις αυτόν τον ενθουσιασμό, αυτή τη χαρά. Από πότε έχεις να χαρείς τόσο με ένα δώρο. Τι δώρο θα κάνεις στον εαυτό σου αυτά τα Χριστούγεννα. Ε? Το έχεις σκεφτεί αυτό καθόλου. Τι δώρο θα κάνεις εσύ στον εαυτό σου. Κάνε λοιπόν μια νέα ζωή. Μια επίπεδη κοιλιά. Ένα νέο εαυτό. Νέες συνήθειες. Άλλη ποιότητα ζωής. Σκέψου τα Χριστούγεννα να έχει μια επίπεδη κοιλιά. Σκέψου τα Χριστούγεννα να φορέσει εκείνο το τζιν και να σου κάνει τι ωραίο. Σκέψου τα Χριστούγεννα να σε δει η γυναίκα σου και να μείνει μαλάκας να μείνει. Να πει ποιος είναι αυτός, πού είναι ο άντρας μου, πού είναι ο άντρας μου, ο Κιλούμπας, ο κύριος Κιλούμπας. Ποιο είναι αυτό το γκομενάκι. Και αρχίζει εκεί να πέφτει πάνω σου και να ορμάει πάνω σου, να πούμε. Τώρα μου πεις εντάξει. Σάρω καλά τα λες, αλλά άσε μας τώρα. Δεν γίνονται αυτά. Δεν γίνονται. Δεν γινόντουσαν μέχρι να έρθει ο θείος Σαρώ, τώρα που ήρθε ο θείος Σαρώ με τα δώρα, σαν τον Άγιο Βασίλη, μπορεί να γίνει μια χαρά. Πώς θα γίνει? Πώς μπορείς να χάσεις την κοιλιά μέχρι τα Χριστούγεννα, ξεκινώντας σήμερα? Είναι πολύ απλή, εντάξει, τρία βήματα είναι. Και αν τη χάσεις την μπάκα, απλά πρέπει να το κάνεις. Οπότε θέλω να αποσχεθείς ότι όντως θα το κάνεις. Σήμερα μπορεί, τι ώρα το βλέπεις αυτό το βίντεο, αύριο με το που ξυπνήσεις, εντάξει. Τι να φάω Σαρώ για πρωινό? Να φάω φυσικό χυμό. Με βρώμη, αυγά, τι είναι, το καλύτερο πρωινό ποιο είναι? Το καλύτερο πρωινό είναι το όχι πρωινό. Μπορεί να σε σοκάρει αυτό που σου λέω, αλλά είναι η αλήθεια. Ό,τι και να φας το πρωί θα σε παχύνει. Εντάξει, ό,τι και να φας το πρωί θα σε παχύνει. Παιδιά, σκεφτείτε το λίγο. Τρώγοντας ανοίγει η όρεξη. Τρώγοντας ανοίγει η όρεξη. Στη δουλειά σου, έτσι. Κάνεις μια δουλειά, αποδίδει. Όταν βλέπεις ότι αποδίδει και επιβραβεύεσαι γι' αυτό, τρελαίνεσαι, σου ανοίγει η όρεξη. Λες, ας το κάνω. Έτσι είναι και με το χάσιμο κιλών. Ο λόγος που έχεις απογοητευτεί είναι ότι κάνεις κάτι το οποίο δεν αποδίδει. Οπότε νιώθεις βλάκας να το κάνεις. Προφανώς και εγώ δεν θα δούλευες εσύ τσάμπα. Δεν θα δούλευες. Οπότε δεν θα έχεις όρεξη να δουλέψεις. Γι' αυτό δεν έχεις και όρεξη να χάσεις κιλά. Ποια είναι η μέθοδος που αποδίδει? Πρωινό σκουπίδια. Εντάξει. Όταν μπει γλυκόζι στο αίμα, τελείωσε. Μετά πρέπει να τρέχεις και δεν φτάνεις. Η πείνα είναι απίστευτη. Κάθε μισή ώρα πρέπει να τρως για να κρατήσεις τα επίπεδα ζαχάρου σταθερά. Και μισή, αν στο μισά ώρα δεν φας και φας το 40 λεπτό, πείνα, ζαλάδες, πας να λιποθυμήσεις, εντάξει. Μα πώς αλλιώς θα κρατήσεις τα επίπεδα ζαχάρου μου σταθερά, Σαρώ? Ράβοντάς το. Δεν μένουν, παιδιά, τα επίπεδα ζαχάρου σταθερά μόνο όταν τρως κάθε μισή, μία, δύο, τρεις ώρες, όπως λένε, φάει, λέει, 7 γεύματα για να μπουσταριστεί ο μεταβολισμός. Οκ, πες ότι μπουστάρει το μεταβολισμό. Ποιος μπορεί να τρώει 8 γεύματα μέσα στην ημέρα του, πείτε με αυτό. Κανείς. Ωραία, πώς αλλιώς θα μπουστάρουμε τον μεταβολισμό μας, πώς αλλιώς θα κρατήσουμε τα επίπεδα ζαχάρου μας σταθερά και χαμηλά, για να μην δημιουργείται το λίπος αλλά να καίγεται? Ράβοντάς το. Γι' αυτό φωνάζω, παιδιά, γι' αυτό φωνάζω. Πρωινό λοιπόν, σκουπίδια. Ωραία, οπότε ξυπνάς το πρωί, το ζάχαρος είναι χαμηλό. Γιατί να το πειράξεις, γιατί να τα. Ρε, πας καλά, άστα εκεί που είναι. Μην φας τίποτα. Μα Σαρώ, εγώ πεινάω σαν λύκος. Ξυπνάω λόγω πείνας. Πεινάω, θέλω να φάω. Κι εγώ Σαρώ, αν πεινάω, τρώω και τελείωσε. Εντάξει, αν πέσει πείνα, πέφτει φαΐ. Πώς να το κάνουμε? Ρε φίλε, δεν μπορώ. Έχω ζήσει πείνες πολλές, κατοχές αυτά, μου τη βαράει. Άκουσε με. Το μυστικό είναι ένα. Καφέ σκέτος. Εντάξει.
Τι εννοείς καφέ σκέτο? Γιατί λέει αυτό συνέχεια καφέ σκέτο, καφέ? Γιατί σκοτώνει την πείνα. Τώρα μου πεις, εγώ σαρώ δεν πίνω καφέ σκέτο. Δεν πίνω καφέδες γενικά. Δεν είμαι του καφέ. Ρε φίλε, αυτό είναι λόγος να πιεις καφέ. Γιατί δεν το έχει συνηθίσει ο οργανισμός σου. Εσύ που δεν πίνεις καφέ, στον πρώτο καφέ που θα βάλεις, δεν θα πεινάς. Γιατί μέσα στο αίμα εκρίνεται αυτή η δραστική ουσία που υπάρχει μέσα στο καφέ, που λέγεται καφεΐνη. Θες την καφέινη στο αίμα σου, θες την καφέινη να σε ξυπνήσει, να σε κάνει να κινηθείς, να κάψεις. Τώρα μου πεις, εγώ όταν πίνω καφέ λιποθυμάω, πέφτω κάτω. Μου έχει πει ο γιατρός, εσύ αν πιεις καφέ τελείωσε. Θα πάω στο διάστημα. Ωραία! Πιες ένα τσάι ρε φίλε. Πιες ένα τσάι. Πα! Πα! Τι μου βάζεις τώρα? Μίλαγα σε μια κοπέλα, της λέω, ωραία. Το πρωί πιες ένα καφέ σκέτο. Το μεσημέρι ένα καφέ σκέτο. Α, λέει, τι μου βάζεις τώρα, τι έπαθες? Ρε παιδιά, να σκάψε, σας έχω βάλει. Τι σας έχω κάνει? Σας έχω. Μαθηματικές εξιτσώσεις, πυρηνική φυσική σας βάζω. Ένα καφέ, ρημαδο καφέ σας έχω βάλει να πιείτε. Καφέ ελληνικό, το χόμπι μας είναι εδώ στην Ελλάδα. Καφέ, πάμε για ένα καφέ, και έλα για ένα καφέ και να σε κεράσω ένα καφέ. Και καφέ, καφέ, καφέ. Και τώρα που σας λέω καφέ. Α! Ρε πάτε καλά, με τρελάνετε ρε εσείς. Εάν θες να δεις ακριβώς πώς να το κάνεις χωρίς να πεινάς, θέλω να πας να πατήσεις το προφίλ μου, να πατήσεις το σύνδεσμο στο προφίλ μου και να δεις ένα 100% δωρεάν σεμινάριο που εξειδικεύεται. Το σεμινάριο αυτό λέει πώς να κάνεις διαλυματική χωρίς πείνα. Εντάξει, άμα σε αγχώνει η πείνα, δες το. Δες το. Το έλεγα σε ένα παιδί τη προάλλη. Μα φοβάμαι, λέει. Τι φοβάσαι? Μη μου ζητήσει κάτι. Τι να σου ζητήσει, ρε? Μη μου ζητήσει λεφτά, ρε. Πας καλά. Τι θα βγει το χέρι του σαρό? Σου πιάσει το πρωτοβόλιο για να το τραβήξει μέσα. Αφού σας λένε δωρεάν το σεμινάριο και όποιος θέλει να προχωρήσει, προχωράει, αλλά το σεμινάριο είναι δωρεάν. Ρε πάτε καλά, ρε θα με τρελάνετε. Παιδιά, δεν υπάρχει κανένας λόγος να μην δείτε αυτό το σεμινάριο. Αλήθεια σας λέω. Ούτε λεφτά θα ζητήσω, ούτε τίποτα. Και όποιος θέλει να το κάνει ακόμη καλύτερα, μπορεί να ζητήσει να συνεργαστεί μαζί μου, που δεν δεχόμαστε και το καθένα. Τέλος πάντων, να το μαζέψουμε. Πρωινό σκουπίδια. Δεκατιανό σκουπίδια. Τώρα το μεσημέρι. Αν δεν έχει προλάβει να πα σπίτι, εντάξει, εκεί θα σπάσει την εστία σου. Φάει ένα κρεατάκι ψητό. Μια σαλατούλα, παρήγγειλε το απ' έξω. Εντάξει, να στο φέρουν εκεί να νιώσει βασιλιά. Να τρώσει βασιλιά, βασιλικά φαγητά, βασιλικά γεύματα. Μετά, σνακ, άμα θες τσίμπα καμιά μπάρα, τίποτα τέτοια, να σε κρατήσει μέχρι να έρθει το βράδυ. Το βράδυ γυρίσει σπίτι. Τη γυναίκα, ήρθα. Τι έχουμε, αυτό. Αλλά εσύ κάνει δίαιτα, δεν μπορεί να το φάσει. Λέει, τη πει, αυτό ο μουσάτο με το χαλκά στο ίντερνετ έχει άλλη άποψη. Όταν πα σπίτι, θα σου έχει φροντίσει η γυναίκα να έχει φτιάξει ένα ωραίο γεύμα, φάτε όλοι. Εντάξει, μπορεί να είναι και νόστιμο και υγιεινό και δεν χρειάζεται το κοτόπουλο που είναι σαν σόλα και να αποφεύγεται το ρύζι, το στο διάλογο, το λιβάνι και το ψωμί. Μπορεί να φας ό,τι θες. Υπό συνθήκες. Εντάξει, φας αυτό που έχει μαγειρέψει η γυναίκα σου, φρόντισε να έχει την πρωτεΐνη, τον υδατάνθρακά του, να φας τη σαλάτα να σε χορτάσει. Ξυπνά ανήμερα Χριστουγέννων. Εντάξει. Βάλε μια κορδέλα να πούμε εδώ πέρα, να πούμε γύρω από τη μέσο. Πήγαινε στον καθρέφτη. Πες, φτού σου λεβέντι μου. Κάνε ένα έτσι μπράβο στον εαυτό σου που τα κατάφερες. Έκανες αυτό το υπέροχο δώρο επιτέλους στον εαυτό σου. Και στη γυναίκα σου. Και μετά πήγαινε στη γυναίκα σου. Να μείνει έτσι. Εντάξει, να σε κυνηγάει. Όπως σε κυνηγούσε παλιά. Οπότε αυτή είναι η μέθοδος. Εντάξει, δεν είναι τόσο δύσκολη. Κοίτα, πάτησε το προφίλ μου και άρχισε να τα βλέπεις όλα. Ακολούθησε με και άρχισε να βλέπεις τα βίντεο μου φανατικά. Πάρε ένα χαρτί και ένα στυλό και ένα τετράδιο. Και άρχισε να σημειώνει, ο σαρό μου παυτό, ο σαρό μου παυτό, να φάω αυτό, να μην φάω αυτό. Τα έχω όλα στα βίντεο, δωρεάν βίντεο είναι όλα. Δες τα. Κράτα σημειώσεις και κάντε λίγο σοβαρά. Πάρ' το λίγο σοβαρά και θα δεις ότι θα γίνει. Εντάξει, θα δεις ότι θα γίνει. Δοκίμασέ το τουλάχιστον για τρεις μέρες και θα δεις ότι θα μπεις σε ένα mood. Θα μπεις σε ένα mood και θα χάνεις και δεν θα πεινάς. Μέχρι να μην το κάνεις μόνος δεν θα ξέρεις. Δεν το νιώθεις. Εντάξει. Οπότε, αυτό ήταν το βίντεο, παιδιά. Ελπίζω να σας άρεσε. Ελπίζω να κάνετε κάτι με αυτό και θα πούμε την επόμενη φορά με το καλό.